Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσω για μια νέα ιδέα, για έναν πρωτοποριακό τρόπο που δίνει τη δυνατότητα να αποκτήσει τη δική σου online επιχείρηση δημιουργώντας εισόδημα από όλη την αγορά. Στους ανθρώπους υπάρχουν 4 κατηγορίες επαγγελμάτων. Είναι οι υπάλληλοι, οι αυτοαπασχολούμενοι, οι επιχειρηματίες και οι επενδυτές. 95% του πληθυσμού ανήκει στους υπαλλήλους και στους αυτοαπασχολούμενους και ένα 5% ανήκει στους επιχειρηματίες και στους επενδυτές. Συνήθως, το 95% του πληθυσμού έχει το 5% του πλούτου και το 5% του πληθυσμού κατέχει το 95% του πλούτου. Στην όλη διαδικασία θα μάθεις πώς μπορείς να δημιουργήσεις επιχείρηση με την έννοια του επιχειρηματία. Δηλαδή, να δημιουργήσεις κάτι το οποίο θα δουλεύει ακόμα και χωρίς τη φυσική σου παρουσία. Μάλιστα, είναι κάτι το οποίο λειτουργεί σαν υπομόχλιο. Βάζοντας λίγο σταθερά και συνεχόμενα, μπορείς να πάρεις πάρα πολλά πράγματα. Ας δούμε πρώτα όμως γιατί εσύ είσαι εδώ. Είσαι εδώ γιατί πιθανόν θέλεις περισσότερα χρήματα. Θέλεις να έχεις περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Να δημιουργήσεις μια επιχείρηση. Να δημιουργήσεις κάτι το οποίο αύριο μεθαύριο να τα αφήσεις στα παιδιά σου. Είναι αυτό που λέμε ότι θέλεις οικονομική ανεξαρτησία. Να μπορείς δηλαδή να πας όπου θες, με όποιον θες και όποτε θέλεις. Επειδή θα μιλήσουμε για τους στόχους και τα όνειρά σου, επειδή δεν γίνεται αυτό από τη μία μέρα στην άλλη, επειδή θέλει επιμονή και υπομονή, χρειάζεται δέσμευση και δεν είναι εύκολο. Θέλω να ξέρεις ότι θα δείξω όλη τη σοβαρότητα που χρειάζεται, οπότε θέλω να κάνεις και εσύ το ίδιο. Ό,τι σου δείξω θα είναι μόνο αλήθειες, χωρίς χρονοτριβές και παρερμηνίες. Δεν θέλω να σε πείσω να πραγματοποιήσεις τα δικά σου όνειρα, γιατί εγώ είμαι ήδη στη διαδικασία που πραγματοποιώ τα δικά μου. Σε ποιους όμως απευθυνόμαστε? Απευθυνόμαστε σε κάθε άνθρωπο που αναζητά εργασία και είναι ανοιχτός σε σύγχρονες ιδέες απασχόλησης. Επίσης, σε όσους αναζητούν ένα νόμιμο, πλήρες ή συμπληρωματικό αυξανόμενο μηνιαίο εισόδημα. Σε κάθε δικτυωτή που έχει προσπαθήσει ή προσπαθεί να πετύχει. Σε ανθρώπους που θέλουν πλήρη οικονομική ανεξαρτησία και ψάχνουν την ευκαιρία για να το πετύχουν. Στην αγορά όλοι καταναλώνουν. Για διατροφή, για διασκέδαση, για την υγεία, για τις διακοπές μας, για το αυτοκίνητό μας, για τον ρουχισμό μας, για τον καλοπισμό μας, για διάφορες αγορές προϊόντων ή υπηρεσιών κτλ. Όμως η οικονομική κρίση στη σύγχρονη καταναλωτική κοινωνία έχει δημιουργήσει προβλήματα για τους καταναλωτές αλλά και για τις επιχειρήσεις. Το μεγαλύτερο πρόβλημα κάθε επιχείρησης είναι η μείωση του τζίρου της. Αυτό έχει σημαίνει για 2 λόγους. Πρώτος λόγος είναι η μείωση των πελατών, αύξηση του ανταγωνισμού, ανάπτυξη υπερκαταστημάτων, αγορές στο ίντερνετ κλπ. Ο δεύτερος λόγος είναι η μείωση της ρευστότητας των καταναλωτών, οικονομική κρίση, ανεργία, μειώσεις μισθών κλπ. Το αποτέλεσμα είναι οι λιγότεροι πελάτες να ξοδεύουν όλο και λιγότερα χρήματα για τις καταναλωτικές τους ανάγκες. Ας δούμε τώρα την αντίδραση των επιχειρήσεων και των καταναλωτών στην οικονομική κρίση. Οι επιχειρήσεις προσπαθούν να προσελκύσουν νέους καταναλωτές προσφέροντας ωφέλη και εκπτώσεις. Και παράλληλα αναζητούν τον εξυγχρονισμό χρησιμοποιώντας τις νέες τεχνολογίες διαφήμισης μέσω του internet marketing και των mobile applications, εφαρμογές για κινητά. Οι καταναλωτές αναζητούν τις επιχειρήσεις που θα αποφεληθούν από τις αγορές τους για να εξοικονομούν χρήματα καθημερινά. Η ιδέα και το ξεκίνημα. Λαμβάνοντας υπόψη τα παραπάνω δεδομένα, άνθρωποι με εμπειρία στον χώρο του σύγχρονου εμπορίου και του internet marketing δημιούργησαν μια εξαιρετική ιδέα και παράλληλα μια σπουδαία ευκαιρία εργασία για όλους. Την Ολυμπιακή ιδέα. Τι είναι η Ολυμπιακή ιδέα? Η Ολυμπιακή ιδέα είναι μια παγκόσμια καταναλωτική κοινότητα, ένα παγκόσμιο website και παράλληλα μια εφαρμογή για κινητά που ενώνει τις επιχειρήσεις με τους καταναλωτές, παρέχοντας και στις δύο πλευρές περισσότερα προνόμια. Ας δούμε πώς λειτουργεί. Δημιουργούμε δίκτυο με επιχειρήσεις που γίνονται μέλη, με στόχο να αυξήσουν το πελατολόγιο τους, προσφέροντας ωφέλη ή εκπτώσεις σε καταναλωτές. Παράλληλα, δημιουργούμε δίκτυο από καταναλωτές που γίνονται μέλη και αναζητούν ωφέλη ή εκπτώσεις από επιχειρήσεις. Με αυτόν τον τρόπο, καλύπτουμε τα συμφέροντα των επιχειρήσεων και των καταναλωτών. Οι καταναλωτές βρίσκουν τις επιχειρήσεις που αναζητούν για να εξοικονομήσουν χρήματα από τις αγορές τους και οι επιχειρήσεις κερδίζουν νέους πελάτες και τζίρο. Ας δούμε λοιπόν τι μπορεί να προσφέρει μια επιχείρηση. Μια επιχείρηση μπορεί να προσφέρει ένα ποσοστό έκπτωση στα προϊόντα ή στις υπηρεσίες της. Να κάνει ένα super deal. Δηλαδή, μια υπερπροσφορά για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα ή να δώσει ένα προϊόν ή μια υπηρεσία δώρο. Για παράδειγμα,
Με 50€ αγορές θα πάρεις και αυτό το προϊόν δώρο. Ή ένας γιατρός μπορεί να πει στα μέλη της Olympic Idea, στις 2 επισκέψεις η μία δωρεάν. Πάμε να δούμε τώρα αναλυτικά τα προνόμια των επιχειρήσεων. Μπαίνοντας τώρα μια επιχείρηση στην Olympic Idea, καταρχάς μπορεί να δημιουργήσει μια ψηφιακή αφίσα. Η ψηφιακή αφίσα είναι μια μονοσέλιδη ιστοσελίδα με μοναδικό URL. Για παράδειγμα, η επιχείρησή σου.olympicbiz.com. Την ιστοσελίδα αυτή μια επιχείρηση μπορεί να τη χρησιμοποιήσει οπουδήποτε θέλει, στις κάρτες της, στις σακούλες της, οπουδήποτε μπορεί δηλαδή να χρειαστεί. Εδώ δηλαδή μπορεί να δείτε ένα καλό παράδειγμα μιας μονοσέλιδης τέτοιας ιστοσελίδα από ένα κομμωτήριο το οποίο είναι συνεργαζόμενο μαζί μας. Το δεύτερο που λαμβάνει μια συμπεμβολημένη επιχείρηση είναι ένα e-shop. Αν λοιπόν μια επιχείρηση δεν έχει e-shop, μπορεί να πάρει αυτό που της παρέχει η Olympic Idea. Ένα πλήρες e-shop, στο οποίο υπάρχουν κατηγορίες, υποκατηγορίες, μπορεί να φορτώσει φωτογραφίες προϊόντων και περιγραφές προϊόντων, τιμές, με καλάθια αγορών για τους επισκέπτες που θα μπουν μέσα και με μια λειτουργία έτσι ώστε να γίνεται η παραγγελιοληψία. Δηλαδή, ο πελάτης δίνει την παραγγελία του, η παραγγελία φεύγει με email στον επιχειρηματία και ο επιχειρηματίας διεκπεραιώνει την πληρωμή, την αποστολή του προϊόντος κτλ. Το τρίτο και καλύτερο που παίρνει μια συμβεβλημένη επιχείρηση είναι η προώθηση που γίνεται σε όλα τα μέλη καταναλωτές της Ολυμπιακής Ιδέας προς την επιχείρηση αυτή. Η προώθηση αυτή μπορεί να είναι προς το φυσικό κατάστημα, μπορεί να είναι προς το e-shop της επιχείρησης ή προς την ιστοσελίδα της επιχείρησης. Επίσης εδώ να σημειωθεί, αν μια επιχείρηση έχει ήδη ένα e-shop ή η ιστοσελίδα μπορεί να συνδέσει το ήδη υπάρχον e-shop ή την ήδη υπάρχουσα ιστοσελίδα με την κατοχήρωσή της στην πλατφόρμα της Ολυμπιακής Ιδέας. Μάλιστα, η πλατφόρμα της Ολυμπιακής Ιδέας είναι πάρα πολύ ψηλά στην κατάταξη, στο Alexa. Το Alexa είναι μια ιστοσελίδα που μετράει την παγκόσμια επισκεψιμότητα σε όλες τις ιστοσελίδες, οπότε μπορούμε να αντρέξουμε και να δούμε στο πόσο ψηλά έχει φτάσει μέσα σε ένα πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα η πλατφόρμα της Ολυμπιακής Ιδέας. Αυτό σημαίνει δηλαδή, αν μια συμπεμβολημένη επιχείρηση για παράδειγμα βγάλει μια υπερπροσφορά, ένα deal, δεν θα πληρώσει την Olympic Idea εξτρά ποσοστό από το τζίρο που θα δημιουργήσει. Το κόστος είναι 120€ το χρόνο για όλα αυτά που είπαμε πριν και τίποτα άλλο. Ενώ όλες αυτές οι παροχές και η διαφήμιση θα στήγιζαν χιλιάδες ευρώ για τον επιχειρηματία, στο site της Olympic Idea παρέχονται συμπεμβολημένες επιχειρήσεις με ετήσιο κόστος μόλις 120€ και χωρίς καμία απολύτως επιβάρυνση πάνω στο τζίρο τους. Πάμε να δούμε τα δικά μας προνόμια ως μέλη. Καταρχάς, εξοικονομούμε χρήματα από τις αγορές μας. Αξιοποιούμε την ενωμένη αγοραστική δύναμή μας. Αποκτάμε πρόσβαση σε εκπτώσεις και παροχές επιχειρήσεων σε τοπικό, πανελλαδικό και παγκόσμιο επίπεδο. Το κυριότερο, αποκτάμε κωδικό ανεξάρτητο συνεργάτη στην εταιρεία και δυνατότητα να εργαστούμε για να διαδώσουμε ολυμπιακή ιδέα σε άλλα μέλη και σε επιχειρήσεις. Ποιο είναι τώρα το κόστος για όλο αυτό, για να πάρουμε τον κωδικό του συνεργάτη? Έχουμε τις ειδικές εκπτώσεις και την ιδιότητα των ανεξάρτητων συνεργατών. Όσο απίστευτο και αν φαίνεται, το μηνιαίο κόστος για να είμαστε μέλη είναι μόλις $28, δηλαδή 20€ το μήνα. Και υπάρχουν δύο τρόποι δημιουργίας ισοδύναμος. Ο ένας τρόπος είναι συστάσεις από επιχειρήσεις και ο άλλος τρόπος είναι συστάσεις από μέλη. Ας ξεκινήσουμε με το εισόδημα από τις συστάσεις επιχειρήσεων. Ας κάνουμε ένα παράδειγμα. Αν τον Μάρτιο συστήσουμε 10 επιχειρήσεις στην Olympic Idea, θα πληρωθούμε 1.000€, δηλαδή 100€ την επιχείρηση. Αν και τον Απρίλιο συστήσουμε 10 επιχειρήσεις, θα πληρωθούμε και πάλι 1.000€. Πέρα από την τεράστια αμοιβή που δίνει η εταιρεία, υπάρχει κάτι που είναι ακόμα πιο σημαντικό. Αν τον Μάρτιο του επόμενου έτους κάνουμε 5 συστάσεις επιχειρήσεων, θα πληρωθούμε 500€ και επιπλέον συν 1.000€ από τις ανανεώσεις σύνδρομων των επιχειρήσεων που είχαμε συστήσει στο προηγούμενο έτος. Δημιουργούμε ένα σταθερό, αυξανόμενο μηνιαίο εισόδημα συστήνοντας επιχειρήσεις. Για συστάσεις μελών, η εταιρεία πληρώνει με πολλούς τρόπους, ανάλογα με την απόδοσή μας. Έχει 90% payout. Παράδειγμα, για κάθε 1.000€ τζίρου στην εταιρεία, τα 900€ πηγαίνουν σε αμοιβές στους συνεργάτες. Πάμε να δούμε γιατί πρέπει να κάνουμε συστάσεις. Ας πάρουμε κάποια παραδείγματα στην αγορά που όλοι ξέρουμε. Η εταιρεία Zynga, που βγάζει τις εφαρμογές στο Facebook, το Walker, το FarmVille και όλες αυτές τις εφαρμογές που όλοι σχεδόν γνωρίζουμε,
έχει κοστολογηθεί στο 1 δισεκατομμύριο δολάρια. Η εταιρεία Groupon κάνει deal και είναι σε πάρα πολλές χώρες και έχει αποτιμηθεί στα 12,5 δις δολάρια. Το Facebook, που είναι στο χρηματιστήριο, αποτιμήθηκε στα 104 δις δολάρια. Η ερώτηση εδώ είναι πώς δόθηκε τόσο μεγάλη αξία σε αυτές τις επιχειρήσεις και μάλιστα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Η απάντηση σε όλο αυτό είναι το viral. Είναι αυτό που λέμε viral marketing. Είναι αυτό που λέμε viral ανάπτυξη. Δηλαδή, οι υπηρεσίες αυτών των ιστοσελιδών διαδόθηκαν από στόμα σε στόμα στο ίντερνετ στο γενικό πληθυσμό, με αποτέλεσμα να δημιουργήσουν σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα πάρα πολλούς χρήστες. Γι' αυτό λοιπόν έχουν φτάσει στην αξία που έχουν αυτή τη στιγμή και μέσα πάλι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Γι' αυτό ακριβώς είναι η δουλειά μας. Η δουλειά μας είναι να αναπτύξουμε το viral marketing. Να κάνουμε συστάσεις δηλαδή. Και να κάνουμε γνωστή αυτή την ιδέα στο γενικό πληθυσμό. Μιλάμε λοιπόν σε ανάπτυξη συστάσεων σε πολλαπλά επίπεδα. Θα ήθελα λοιπόν να αναλογιστούμε πόσα χρήματα θα μπορούσαμε να κερδίζαμε αν μας έδιναν $1 για κάθε χρήστη. Σε αυτό το σημείο αξίζει να σημειωθεί και η τεράστια ανάπτυξη που είναι μια τάση της αγοράς και αφορά τα downloads εφαρμογών για κινητά. Είτε αυτά είναι smartphones είτε είναι tablets. Έχουμε φτάσει στο σημείο λοιπόν να έχουμε 2 δις downloads κάθε εβδομάδα. Ένα τεράστιο νούμερο που από πίσω του κρύβεται ένας τεράστιος τζίρος. Όλος αυτός ο τζίρος που δημιουργείται μπορούμε να τον εκμεταλλευτούμε κάνοντας συστάσεις. Πάμε να δούμε τώρα πώς κάνουμε συστάσεις. Μια καλή σύσταση που μπορούμε να κάνουμε είναι από στόμα με στόμα. Όπως συζητάμε για ένα καλό εστιατόριο. Ή όταν πάμε στο σινεμά και βλέπουμε μια ταινία στον κινηματογράφο. Μπορούμε να κάνουμε συστάσεις στο κοινωνικό μας περιβάλλον. Γιατί σίγουρα βλέποντας αυτή την παρουσίαση γνωρίζουμε ανθρώπους που θα τους άρεσε αυτή η ιδέα και σίγουρα θα θέλαμε να το πούμε και σε αυτούς. Μπορούμε να κάνουμε συστάσεις με κρύες επαφές, δηλαδή με ανθρώπους που βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Για παράδειγμα, μπορεί να πάω σε ένα μαγαζί και να αγοράσω κάτι και να κάνω μια πρόσκληση και την πρόταση και την ολυμπιακή ιδέα, είτε στον επιχειρηματία είτε σε κάποιον άνθρωπο εκεί πέρα. Ο κύριος τρόπος και γρήγορος για να διαδοθεί αυτή η ιδέα είναι το internet marketing. Μιλάμε δηλαδή για οργανωμένη πρόοδο στο ίντερνετ. Να μπει δηλαδή ένα σύστημα το οποίο θα κάνει σύσταση σε άλλους ανθρώπους στον αυτόματο πιλότο. Το εισόδημα τώρα που έχουμε από τις συστάσεις των μελών χωρίζεται σε διάφορους τρόπους. Υπάρχουν 6 διαφορετικοί τρόποι και θα τους αναλύσουμε ένα-ένα. Ας ξεκινήσουμε με το Free and You Are Free Club. Αυτό σημαίνει ότι αν εγώ συστήσω 3 νέα μέλη στην Ολυμπιακή ιδέα, τότε η συνδρομή μου σταματάει. Δηλαδή σταματάει να πληρώνω συνδρομή. Από την 5η, 6η και σε άπειρη προσωπική σύσταση που θα κάνω, θα κερδίζω και θα αυξάνω το εισόδημά μου κατά $7 κάθε μήνα. Έτσι λοιπόν δεν περιορίζει το αριθμό συστάσεων που μπορώ να κάνω. Μπορώ να κάνω όσες θέλω. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όλα τα μέλη της Olympic Idea, συστήνοντας άλλα μέλη, δημιουργείται λοιπόν αυτό που λέμε viral marketing. Δηλαδή, μια διάδοση μέσα στο γενικό πληθυσμό, αν δούμε τη γεωμετρική ανάπτυξη του 3, θα μπορούσε κάλλιστα εμείς να το πούμε και σε 3 ανθρώπους, οι 3 σε 3 να πάει στους 9, οι 9 να πάει στους 27 και ούτε καθεξής. Η διαδικασία του Matrix Bonus που κερδίζουμε από αυτό είναι $1 για κάθε χρήστη σε 8 επίπεδα συστάσεων στη σφαίρα επιρροής μου. Δηλαδή, στον πληθυσμό που έμαθα αυτή την εφαρμογή λόγω της δικιάς μου δουλειάς, εδώ προστίθενται άτομα από εμένα και από τις συστάσεις τις δικές μου. Αλλά και από τις συστάσεις ανθρώπων που προϋπήρχαν πριν από εμένα. Έτσι λοιπόν μιλάμε για μια ανάπτυξη viral marketing, στην οποία χρειάζεται ομαδική δουλειά και δημιουργείται από ομαδική δουλειά. Αν το υπολογίσουμε αυτό σε νούμερα, μπορούμε να δούμε τον παρακάτω πίνακα και να δούμε ότι όσο αναπτύσσονται αυτά τα επίπεδα συστάσεων που εμείς είπαμε, αυξάνεται αυτόματα πάρα πολύ και το εισόδημά μας. Δηλαδή, με μόνο $1 στον κάθε χρήστη ή στον κάθε συνεργάτη μπορεί κάποιος να φτάσει στην ιδανική περίπτωση που θα συμπληρωθεί ο πίνακας, μέχρι και το 8ο επίπεδο έως και $9.840 κάθε μήνα, μόνο από αυτόν τον τρόπο αμοιβής. Η εταιρεία, θέλοντας να ανταμείψει αυτούς που κάνουν την καλύτερη και περισσότερη δουλειά, έχει δημιουργήσει τα matching bonus. Αυτός είναι ένας άλλος τρόπος, όπου εδώ κερδίζουμε καθαρά από τις προσωπικές μας συστάσεις και από την ομαδική δουλειά που γίνεται. Εδώ λοιπόν υπάρχει διαχωρισμός στο ποιος έχει κάνει την περισσότερη δουλειά. Αν για παράδειγμα έχω κάνει 10 προσωπικές συστάσεις,
και από αυτούς τους 10 κερδίζουν 200 ευρώ από το προηγούμενο τρόπο αμοιβής, τότε εγώ θα κερδίζω έξτρα ένα 30, 40 έως και 50% επί των αμοιβών τους δηλαδή. Οι συνεργάτες μου θα κερδίζουν αυτά που θα κέρδιζαν ούτως ή άλλως από τον προηγούμενο τρόπο αμοιβής. Μόνο που τώρα εγώ κερδίζω κάτι έξτρα, επειδή τους σύστησα την ιδέα της Ολυμπιακής ιδέας. Αν για παράδειγμα έχω 10 προσωπικές στάσεις που κερδίζουν 200 ευρώ, εγώ θα κερδίσω εξτρά ένα 30%. Δηλαδή εξτρά 600 ευρώ σαν αμοιβή από τα matching bonus μπορεί να φτάσουν έως και 50%. Για τους συνεργάτες οι οποίοι θα δουν λίγο πιο επαγγελματικά και 20, 50 ή και 100 συστάσεις, δίνεται και ένα έξτρα bonus στο leadership bonus. Αν για παράδειγμα έχω 200 άτομα στην ομάδα μου και είμαι ήδη στο επίπεδο ζαφυριού, δηλαδή έχω κάνει 20 προσωπικές στάσεις, τότε θα κερδίζω έξτρα $1 από όλα αυτά τα άτομα που υπάρχουν. Δηλαδή έξτρα $200 το μήνα. Αν τώρα είμαι σμαράγδι και έχω κάνει 50 προσωπικές στάσεις, θα κερδίζω έξτρα άλλο $1, δηλαδή $400 το μήνα. Το τελευταίο επίπεδο είναι το επίπεδο του διαμαντιού, όπου κάποιος μπορεί να το πετύχει κάνοντας 100 προσωπικές στάσεις, θα κερδίζει έτσι $3 σε κάθε άτομο που υπάρχει στις ομάδες που αυτός έχει δημιουργήσει. Δηλαδή ένα εισόδημα $600 το μήνα για το παράδειγμά μας μέχρι να συναντήσει το αντίστοιχο επίπεδο. Τελευταία έρχεται το car bonus, δηλαδή ένα bonus το οποίο μας ανταμείβει για να πάρουμε το αυτοκίνητο που θέλουμε. Αν κάποιος συνεργάτης κάνει 200 προσωπικές συστάσεις και έχει δημιουργηθεί μια ομάδα 300 μελών από την προσωπική του δουλειά, θα κερδίζει έξτρα $300 το μήνα, τα οποία θα παίρνει σε ρευστό στο χέρι του. Είτε για να αγοράσει το αυτοκίνητο που θέλει ή ακόμα να χρησιμοποιήσει το δικό του αυτοκίνητο, αν έχει δικό του αυτοκίνητο. Σε αυτό θα βάλουμε τα διακριτικά της εταιρείας και η εταιρεία θα μας καταφέρει έξτρα $300 κάθε μήνα επειδή έχουμε καταφέρει αυτό το στόχο. Αν σου άρεσαν όλα αυτά που είπαμε, πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Μπορεί να ξεκινήσεις σαν μηνιαίος συνδρομητής, δηλαδή με 20 ευρώ το μήνα, όπου παίρνεις τη θέση σου στο δίκτυο των συνεργατών και μπορεί να κάνεις συστάσεις άλλων μελών. Σε αυτή την περίπτωση δεν μπορείς να κάνεις ακόμα συστάσεις επιχειρήσεων. Αν ξεκινήσεις με τρίμηνο πακέτο, δηλαδή προπληρώσεις τους 3 μήνες σου, το οποίο κοστίζει 60 ευρώ, θα έχεις τη δυνατότητα να εισάγεις και επιχειρήσεις και να κερδίσεις 60 ευρώ για κάθε επιχείρηση που εισάγεις. Αν τώρα ξεκινήσεις με το ετήσιο πακέτο, δηλαδή προπληρώσεις τους 12 μήνες, τότε μπορεί να εισάγεις επιχειρήσεις και από την κάθε επιχείρηση που θα εισάγεις θα κερδίζεις 100 ευρώ. Φυσικά και μπορεί κάποιος να ξεκινήσει με το μηνιαίο πακέτο, να κάνει προσωπικές συστάσεις και να μπορεί να εισάγει επιχειρήσεις. Μπορεί κάποιος να κάνει 10 προσωπικές στάσεις και από την εισαγωγή των επιχειρήσεων να κερδίζει 100 ευρώ από κάθε επιχείρηση, όπως δηλαδή αν θα ξεκινούσε ετησίως. Ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν, μιλάμε για μια επιχείρηση η οποία έχει προοπτική διεθνούς ανάπτυξη. Κινείται σε πλούσιους και λίγο αναπτυσσόμενα χώρους. Διαθέτει το πλέον επίκαιρους τρόπους πρόθεσης. Διακινεί ένα προϊόν που όλοι αγαπούν και όλοι θέλουν. Τις εκπτώσεις. Ξεκινάει με 20 ευρώ. Έχει λειτουργικά έξοδα 20 ευρώ το μήνα. Αναπτύσσεται χωρίς να κυνηγάμε συστάσεις. Μετά το ξεκίνημα, είτε επιλέξετε να εργαστείτε offline, δηλαδή με προσωπική επαφή, είτε επιλέξετε την online εργασία, η εταιρεία παρέχει εκπαιδευτικό υλικό εντελώς δωρεάν. Ο άνθρωπος που σας παρουσίασε ή σας προώθησε αυτό το βίντεο και οι συνεργάτες στην Olympic Idea θα είμαστε δίπλα σας στην προσπάθειά σας για επιτυχία. Η δική της επιτυχία είναι και η δική μας. Προφανώς στην αρχή δεν θα είναι εύκολο. Τίποτα που να αξίζει αυτή η ζωή δεν είναι εύκολο. Αλλά αυτό που κάνουμε μπορείτε να το μάθετε και στην πορεία γίνεται εύκολο. Ας δούμε λοιπόν τα πλεονεκτήματα της δικής μας δουλειάς σε σχέση με οτιδήποτε υπάρχει στην αγορά. Εισόδημα από το ίντερνετ χωρίς ιδιαίτερες γνώσεις. Μαθαίνουμε στη διαδικασία που χτίζουμε το δίκτυό μας. Έχουμε δωρεάν εκπαίδευση. Εργασία και εκπαίδευση από την άνεση του χώρου που βρισκόμαστε. Ελεύθερο ωράριο. Έχουμε μηδαμινό κόστος να ξεκινήσουμε. Χαμηλά μηδαμινά λειτουργικά κόστη. Τρόπος δουλειάς με στάτους. Δεν ψάχνουμε υποψήφιους δεξιά και αριστερά να γράψουν. Οι υποψήφοι έρχονται σε εμάς. Δυνατότητα απεριορίστου εισοδήματος. Χτίσιμο διεθνούς επιχείρησης. Personal coaching. Έχουμε έναν άνθρωπο να μας βάλει στη σειρά να μας καθοδηγεί.
προϊόν που αξίζει τα χρήματα που δίνουμε, δεν έχουμε υπερτιμημένο προϊόν, άλλο προϊόν, δεν υπάρχουν ιδρύματα, παραγγελίες, αποστολές κλπ. Σχέδιο αμοιβών που μας αμείβει κατευθείαν και έχει 90% payout. Θα μπορείς να ξεκινήσεις και από τον πρώτο μήνα κιόλας θα μπορείς να έχεις ένα εισόδημα. Καλώς ήρθατε στην Ολυμπιακή Ιδέα. Εύχομαι να τα πούμε σύντομα.
Το μεγαλύτερο πρόβλημα κάθε επιχείρηση είναι η μείωση του τζίρου της. Αυτό έχει σημαίνει για δύο λόγους. Πρώτον, μείωση των πελατών. Αύξηση του ανταγωνισμού, ανάπτυξη υπερκαταστημάτων, αγορές στο ίντερνετ κλπ. Ο δεύτερος λόγος είναι η μείωση της ρευστότητας των καταναλωτών. Η οικονομική κρίση, η ανεργία, μισθός μισθών κλπ. Το αποτέλεσμα είναι λιγότεροι πελάτες να ξοδεύουν όλο και λιγότερα χρήματα για τις καταναλωτικές τους ανάγκες τους.